Κάτι μου θυμίζεις όμως εσύ, Εσύ δεν ήσουν πριν 4-5 χρόνια που μου σερβιρες υποβρύχια στο Super Paradise στην Μυκόνου? Εντάξει, ένα καλοκαίρι αυτό το 2005 φοιτητής ήμουνα, τελείωσα. Και νομίζω πως εσύ δεν ήσουν αυτός που είχε έρθει πέρσι στο ίδιο μαγαζί εδώ και μου είχε πουλήσει την White Goose Vodka. Ναι, εντάξει, δεν ήταν πολύ καλή vodka, ευτυχώς το κατάλαβα νωρίς και την έκανα. Εντάξει, στο παρελθόν έχουμε κάνει όλοι λάθος, δεν είναι? Θες να μου φτιάξεις ένα Cosmopolitan, δεν vodka το φτιάχνεις? Κοίτα, ουσιαστικά μιλάμε για βότκες, έτσι, οπότε δεν παίζει κανένα ρόλο τι βότκα θα χρησιμοποιήσεις. Ωστόσο, έχουμε βρει εδώ στο μαγαζί ότι το Cosmopolitan δουλεύει καλά με Cape South. Και κατά συνέπεια με αυτή την βότκα το φτιάχνουμε. Ναι, αλλά ξέρεις ότι αυτοί που φτιάχνουν την Cape South είναι παιδεραστές. Και εκτός του ότι είναι παιδεραστές, στα χωράφια από τα οποία μαζεύουν τα σιτηρά γίνονται σατανιστικές τελετές. Ενώ δε η απόσταξη γίνεται μέσα σε αποστακτήρα, όπου το νερό είναι ξεπλυμμένο από εκεί που κάνουν μπάνιο αυτοί οι παιδόφιλοι και βάζουν μέσα στα σιτηρά, βάζουν και νεκρά κουταβάκια και εντόστια από κότες που γίνονται. Κατάλαβα, δεν σ' αρέσει η Cape South, έτσι. Έχεις κάποια άλλη εσύ προτίμηση? Έχεις βότκα κοροβέσκι? Βότκα κοροβέσκι, κάπου πρέπει να έχω εδώ. Μια χαρά. Εδώ είμαστε. Ξέρεις τι, μου αρέσει πάρα πολύ το δροσερό, αναζωογονητικό, super wow, amazing Cosmopolitan κοροβέσκι. Θα ήθελα να το φτιάχνεις. Την ξέρεις καθόλου τη βότκα? Δεν την ξέρω την βότκα, αλλά αν θες μπορούμε να το φτιάξουμε. Ξέρεις, η βότκα κοροβέσκι αποστάζεται 42 φορές από σιδηρά που θερίζουν με το χέρι ένα-ένα, ρωσίδες παρθένες έως 19 ετών, μόνο τις νύχτες που έχει full πανσέλινο, όταν οι λύκοι στις ρωσικές στέπες κάνουν Οκ, μάλλον τελικά δουλεύεις για την βότκα κοροβέσκι, λίγο. Μάλιστα. Και πριν ξεκινήσεις να δουλεύεις για την βότκα κοροβέσκι, την είχες δοκιμάσει ποτέ στη ζωή σου? Για να είμαι ειλικρινής, όχι. Άλλωστε, παρότι είναι 1000 ετών συνταγή, έχει μερικούς μήνες μόνο που κυκλοφορεί. Μάλιστα. Και αλλά είναι πολύ καλή βότκα, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Το αποστακτήριο που βρίσκεται, αλήθεια? Δεν ξέρω. Σπονσοράρουμε όμως τον Snoop Dogg. Yo. Είναι πολύ καλή βότκα. Αυτό να θυμάσαι. Οκ. Είναι wow. Ορίστε λοιπόν το Cosmopolitan σου. Στην υγεία σου. Πολύ. Είναι πολύ δυνατό και ξινό. Το Cosmopolitan κανονικά πρέπει να είναι πολύ γλυκό και έντονα, βάθος κόκκινο. Ναι. Μήπως εννοείς κάτι άλλο, κάποιο άλλο ποτό? Θα ήθελες να κανονίσω με τον Global Brand Ambassador να έρθει να σε εκπαιδεύσει? Είναι πάρα πολύ καλός και έχει πολλά bitters. Ναι, και να με εκπαιδεύσει ακριβώς πάνω σε τι? Κοίτα, θα σε κάνει έναν κανονικό mixologist, μπορώ. Ναι, Και θα σου μάθει πώς να κάνεις αυτό. Ναι. Κοίτα, πες του να μην έρθει ποτέ καλύτερα. Τι θα ήταν αυτό που θα σε δελέαζε να συνεργαστείς μαζί μας? Άλλωστε η βότκα κοροβέσκι θα σπάει, είναι πολύ καλή, είναι wow. Τι θα με δελέαζε? Δεν ξέρω, έχετε να προτείνετε κάτι σαν εταιρεία? Θα ήθελες να πάμε κάνα ταξιδάκι υπερατλαντικό, ρωσίδες παρθένες. Βότκα κοροβέσκι, Είσαι. Πες μου άφοβα. Νότες περιδοειδών, κίτρο, Λεμόνι, πορτοκάλι, λεβάντα. χαμομήλι, φασκόμηλο. Ναι, όλα βγαίνουν κατευθείαν. Ανθή πορτοκαλιάς. Πολύ καλό, ναι. Πολύ ταξιδάκι. Εννοούσα. Πολύ καλό. Ελώδης φίλη παρέα. Με κάλυψες. Νομίζω πως θα το δούμε καλά, θα το δουλέψουμε καλά. Δεν είναι όλα τα ταξίδια, δεν είναι όλες οι βότες. Όχι, φίλε. Όχι. Καλησπέρα. Τις βότκες μπορούμε να το παρακαλώ. Αμέ. Βότκες. Καλύτερη. Ξέρουμε τη βοτκίτσα αυτή? Πώς τη λες? Κοροβέσκι. Α, όχι μόνο.
Ευθύμη, γεια σας. Τόσο καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, Γιάννη, χάρηκα πολύ. Γεια και χαρά και όπως είπαμε, έτσι. Μην πεις τίποτα στον υπεύθυνο εδώ ότι ήρθα, άλλη αφού μόνο. συζητάμε μεταξύ μας, έτσι. Άλλη μόνο. Όπως είπαμε όμως. Βότκα Κοροβέσκι rocks! Γιάννη, πώς είπαμε. Well, what do you think? Seems to be a little too much wow and flutter from the right speaker.